Είδα στο κινητό του ότι με απατάει με την ξαδέρφη του. Τέτοια αγόρια είναι να πας να τα ευνοχήσεις, να τους το κόψεις. Καταρχήν, εσύ γιατί να θες να είσαι με κάποιον τόσο άρρωστο. Παράλληλη σχέση 3,5 χρόνια. Αλλά με το που έμαθα ότι είχα περίοδο, he acted like I had a ball or something. Τι! Λοιπόν, παιδιά. Πρέπει να έχουμε ένα τέτοιο μικρό. Ισχύει, μπρο. Να με έτσι. Λοιπόν, παιδιά. Αυτή την εβδομάδα θα έφερνα τη Δανάη και τον Τόλι. Επειδή η Κατερίνα φεύγει για Βουλγαρία και δεν θα ήταν. Θα ήταν πολύ πιο μετά. Μετά δεν καταφέραμε την Δανάη και τον Τόλι να συναντηθούμε και ήταν να φέρω τη μαμά μου. Μετά ο μπαμπάς μου δεν ήθελε, οπότε δεν ήταν αστείο. Ήθελα να το κάνουμε τη μαμά με τη γιαγιά μου, αλλά πιο μετά. Ναι. Οπότε τώρα βρήκα την Κατερίνα εδώ, είμαστε στην Πυρή. Με βρήκε ξέμπαρκη. Την βρήκα ξέμπαρκη και λέω να το κάνουμε έτσι μπαμπαμ με την Κατερίνα. Μπαμπαμ, αντί να διαβάσω. Κοιτάξτε, είναι καινούριο κάπου. Δεν γινόταν, ναι. Δεν γινόταν αυτό άλλο. Καλησπέρα, Αλεξάνδρα. Μου αρέσει ένα παιδί το οποίο είναι πολύ ιδιαίτερος χαρακτήρας και γενικότερα όποτε θυμάται μου μιλάει. Απ' την άλλη, είναι ένας άλλος που μου αρέσει, που είναι σχεδόν και αυτός στην ίδια παρέα και αυτός δείχνει ενδιαφέρον. Τι να κάνω. Ποιο να διαλέξω. Φυσικά αυτό που σου δίνει σημασία. Όχι. Εσύ και ό,τι και να σου πούμε εμείς θα διαλέξεις αυτόν που δεν σου δίνει σημασία. Αντικειμενικά όμως μην το κάνεις. Αντικειμενικά όμως μην το κάνεις. Μπορεί ο άλλος να είναι καλό παιδί, είσαι στην ίδια παρέα, δηλαδή θα βγει καλά. Αυτό, ο άλλος αφού σου αρέσει και είναι καλό παιδί. Εγώ θα σου έλεγα να δώσεις ευκαιρία σε αυτόν που είσαι στην ίδια παρέα. Ναι. Ή να δώσεις ευκαιρία πρώτα σε αυτό που δεν έχει σημασία, γιατί μετά, άμα δεν δουλέψει το άλλο που είναι με αυτό στην παρέα, θα μπλεχτεί η παρέα. Να δώσεις πρώτα ευκαιρία στον έναν και μετά στον άλλο. Ο άλλος είναι στην παρέα. Όχι. Ναι, δεν ξέρω. Δώσε πρώτα, παίξτε στρατηγικά. Δώσε έτσι ευκαιρία πρώτα στον άλλον που δεν είναι στην παρέα σου όπως και να έχει, οπότε δεν θα γίνει κάτι. Έτσι ώστε να ζηλέψει και λίγο άλλος να πάρει του. Και μετά. Αλλά σκέψου άμα θα ζηλέψει, γιατί άμα σου θυμώσει και είναι λίγο κάπως άμα παράτησε. Είναι καλά, δεν είναι έτσι τα αγόρια. Τα αγόρια δεν είναι έτσι όμως. Εντάξει, ψεύτικα θα είναι. Όχι. Παιδιά. Λοιπόν, είδα στο κινητό του ότι με απατάει με την ξαδέρφη του. Αλλά δεν ξέρω πώς να το πω και φοβάμαι τις δικαιολογίες που θα μου πει. Τι εννοείς? Δεν χρειάζεται καν να πεις κάτι, απλά χώρισέ το. Τι εννοείς? Όχι, σ' απατάει. Σ' απατάει με την ξαδέρφη του. Αλαμπάμου. Ρε, όχι. Και 25η να είναι, Μαλακα, άρρωστο. με την ξαδέρφη του βρήκε. Καταρχήν, εσύ γιατί να θες να είσαι με κάποιον τόσο άρρωστο. Ναι. Είναι άρρωστο αυτό, αρρώστια στον εγκέφαλο. Ωραία. Λοιπόν, όμορφες, από την πρώτη τραυματική μου σχέση απέκτησαν ασφάλειες. Πρόψε σιγά σε όλα σε Απέκτησαν ασφάλειες και άρχισα να ζηλεύω επειδή με απατούσαν εν τέλει. Στους επόμενους δεν μπορούσα να εμπιστευτώ καν, με αποτέλεσμα να μην ξανακάνω σχέση καθώς ήμουν εύθραυστη και με το παραμικρό πληγωνόμουν. Μέχρι την τωρινή μου σχέση που είπα να δώσω ευκαιρία. Είχαμε περίεργο story καθώς θέλουμε ένα τον άλλον, αλλά από παρεξηγήσεις χαθήκαμε και κάναμε καιρό να είμαστε όντως μαζί. Και τώρα που είμαστε, εγώ δεν σταματάω να ζηλεύω χωρίς να μου δίνει κανένα δικαίωμα. Είτε κοπέλες που είχε συμβεί κάτι στο παρελθόν, όπως έκανα στην πρώτη μου σχέση, είτε κοπέλες που έρχονται μπροστά μου και του την πέφτουν. Α, καλά. Πού είναι? Ναι, τι. Δεν ξέρω πώς να σταματήσω να ζηλεύω, ενώ εκείνος μου δείχνει ότι όντως θέλει μόνο εμένα. Γενικά κάνω με το παραμικρό αρνητικά σενάρια με το μυαλό μου, με πίστη ότι το ισχύουν, με αποτέλεσμα να προκαλώ εντάσεις. Σε καταλαβαίνω, βέβαια. Και εγώ σε καταλαβαίνω. Είναι δύσκολο. Και άμα είναι και η πρώτη σου σχέση, και εμένα η πρώτη μου σχέση με απάτησε. Αυτό είναι full τραυματικό. Σου είναι απλά τραύμα. Ναι, αυτό, γιατί έκανες πρώτη φορά σχέση και είδες ότι αυτό γίνεται. Είναι τραγικό. Το έχουμε πει όσοι απατάνε, είναι τραγικό. Τώρα δεν ξέρω και την ηλικία σας. Ναι. Αλλά μην δίνετε βάση. Αν είστε μικροί, μην δίνεις βάση. Ναι. Είναι χαζά τα αγόρια. Κοίτα, εγώ θα σου λέγα απλά να συζητάς με το αγόρι σου, να σε κάνει reassure, όσο πιο πολύ αυτό σε κάνει reassure και σε επιβεβαιώνει ότι δεν υπάρχει περίπτωση να σε απαντήσω ή κάτι. Ναι, αυτό. Εσύ θα νιώθεις πιο καλά και λίγο θα το ξεπεράσεις. Και εγώ αυτό μου πήρε 3 σχέσεις να μου φύγει όλο το τραύμα. Και ακόμα ξέρεις κάτι υπάρχει στο πίσω μέρος του μυαλού σου. Γιατί μια φορά που εμπιστεύτηκες έτσι έναν άνθρωπο, σε πρόδωσε. Είναι πολύ δύσκολο, αλλά εφόσον σου δείχνει και το καταλαβαίνεις και εσύ ότι σου δείχνει ότι μόνο εσένα θέλει, σκέψου ότι στα χέρια σου. Δηλαδή και να σε πατήσει, αυτός έχασε. Δηλαδή, μη σε νοιάζει. Ωραία, μα πάτησε. Προφανώς και δεν είναι αυτός για μένα για να με πάτησε. Τελεία. Τι μπορούμε να κάνουμε, να πάμε να ρωτάμε κόσμο την άποψη.
Διάβασέ το ρε. Δεν το έχω διαβάσει καν ακόμα. Για το βίντεο, εντάξει, δεν είναι πλέον για το βίντεο με Στεφανία και Μάιρα, τέλος πάντων. Είχε παράλληλη σχέση ενώ ήμασταν μαζί 3,5 χρόνια. Παράλληλη σχέση, παιδιά, είναι χειρότερο από το κέρατο. Α, είναι κοπέλα, εντάξει. Είναι χειρότερο από το κέρατο. Παράλληλη σχέση 3,5 χρόνια. Τα μαθαίνω όλα μετά από full καιρό που έχουμε χωρίσει και ακόμα και τώρα που έχουν περάσει σχεδόν 2 χρόνια εξακολουθώ να μαθαίνω για κέρατα που έχω πάει μέσα σε αυτά τα 3,5 χρόνια. Τον ένα χρόνο εντωμεταξύ συζούσαμε. Λάκα. Τι θράσος. Τέτοια αγόρια είναι να πας να τα ευνοχήσεις, να τους το κόψεις. Δεν παίζει. Δεν παίζει να σε πατούσε ενώ συζούσατε. Συζούσανε. Δεν μπορώ. Μπρο, έλα τώρα. Καταρχήν εγώ λέω να τον πιάσεις. Γιατί αυτά ναι, λέμε είσαι υπεράνω. Δεν είμαστε υπεράνω. Δεν είμαστε υπεράνω. Εγώ πιστεύω ότι τέτοια πράγματα πρέπει να τα βγάλεις μέσα από τον οργανισμό σου και να τα εκφράσεις έτσι. Να τον βρεις, να τον δεις. Ναι. Οπότε πες του να συναντηθείτε και βρεις τον. Και δεν ρίξεις και καμιά μπουνιά στην τελική ιδέα, εντάξει. Το advice που δίνουμε. Λοιπόν, που λες στη δουλειά μου, έχω έναν που με περνάει 5 χρόνια, εγώ 18, αυτός 23. Εντάξει. Not that bad, 18-23. Αν ήταν 19-24, τον προτιμούσα. Ναι. Και συνέχεια κάναμε πλάκια ο ένας τον άλλον κλουπού. Φαινόταν να ενδιαφέρεται, αλλά με απασχολεί λίγο η ηλικία. Είναι όντως καλό παιδί και full συνεργάσιμος, αλλά δεν ξέρω τι να κάνω. Λες να κάνω κι εγώ καμιά κίνηση. Να σημειωθεί ότι δουλεύουμε καλοκαίρι και όταν τελείωσε τη δουλειά μιλούσαμε από μηνύματα γιατί δεν βλεπόμασταν από κοντά και τον κόσταρα για 4 μήνες. Του έστειλα μετά και απάντησε κατευθείαν. Δείχνει ενδιαφέρον, αλλά δεν ξέρω πώς πρέπει να κινηθώ. Επίσης τώρα δεν μιλάμε, αλλά θα τον δώσει 2 μήνες περίπου. Δεν ξέρω. Λοιπόν, εγώ έχω αυτή τη θεωρία, πάντα την είχα, για αγόρια που πηγαίνουν. Το φως γιατί είναι χάλια. Μια χαρά είναι το φως. Μέσα σαν άγγελοι. Τα αγόρια που πηγαίνουν με μικρότερες, με πολύ μικρότερες, τώρα σου λέω για ούτε για 1 ούτε για 2 χρόνια τη φορά, ούτε για 3. Αλλά τα αγόρια που πηγαίνουν με πολύ μικρότερες από 5 και πάνω, δηλαδή από 4 και πάνω. Αυτοί έχουν 5 χρόνια. Είναι σαν να μην βρίσκουν εγκόμενες στην ηλικία τους απλά. Ναι. Είναι πολύ red flag αυτό. Είναι πολύ, πώς λένε, είσαι πολύ όρημη για την ηλικία σου. Ρε φίλε, εγώ. Αλλά δεν με ακούγεται έτσι. Ξέρεις τι, δεν ξέρω πώς είναι αυτή η υπόθεση. Εγώ απλά λέω ότι άμα, αναλόγως σε τι φάση είστε, άμα και αυτός είναι ακόμα στο πανεπιστήμιο και είσαι και εσύ και οι δύο σπουδάζουν, να πω ότι μπορώ να το καταλάβω. Άμα αυτός έχει τελειώσει και εσύ τώρα αρχίζεις ρε φίλε, δηλαδή εσύ αρχίζεις, αυτός τελειώνει. Μετά από, δηλαδή, άμα όντως το θες για σου κάτι σοβαρό, δεν σου λέω αυτή τη στιγμή να ξεπέτα, οκ. Ποιες είμαστε εμείς να κρίνουμε. Κάπου θες. Αλλά άμα το θες όντως για κάτι σοβαρό. Εγώ δεν πιστεύω ότι μια σοβαρή σχέση με τέτοια διαφορά ηλικίας μπορεί να δουλέψει. Γιατί είναι λίγο 5 χρόνια. Ισχύει. Λοιπόν, love the YouTube videos. Love you. So, έχω κράσει έναν, αλλά δεν ξέρω όνομα και γενικά σχεδόν τίποτα γι' αυτόν. Μάλλον δεν έχει social media. Nonchalant. Δεν έχει social media. Μόνο έναν φίλο του ξέρω, φατσικά, που είναι στην ίδια σχολή με μένα. Γενικά, βγαίνουμε συνέχεια στο ίδιο μαγαζί και υπάρχει full eye contact, αλλά φαίνεται λίγο στον κόσμο του. Και εγώ είμαι full super shy. Δεν ξέρω τι να κάνω και τον βρει. Δεν ξέρω τι να κάνω, να τον βρω ή αν αξίζει να συνεχίσει το crush έτσι. Ρε, μαλάκα, ακούγεται αυτό, ξέρω εγώ, σαν να έχει φύγει από τη φυλακή, ακούγεται. Πώς γιατί δεν έχει καθόλου social media. Καλά, γίνεται αυτό, δεν είναι αυτό το πρόβλημα. Πόσο χρονών? Το πρόβλημα είναι να μην ξέρει κανείς τίποτα γι' αυτόν. Κοίτα. Και έχει έναν φίλο απλά. Από τον φίλο δεν έχει ρωτήσει το όνομά του. Βλέπω ότι σπουδάζεις, οπότε θα φανταστώ ότι είσαι 20. Ωραία. Κοίτα, άμα εσύ θες να πας να τον ρωτήσεις, τι, be upfront. Πες το απλά. Be upfront, εφόσον είναι κάποιος Αφού που δεν έχει πάτε στο ιδέα. μαγαζί. Ναι, εφόσον είναι κάποιος που δεν έχει ιδέα ποιος είναι, από πού είναι, τι φίλους έχει έξω από ένα. Δηλαδή δεν έχει τίποτα να χάσει, απλά πηγαίνει και πες. Γεια. Με κοιτάς, σε κοιτάω. Όχι. Πες, με κοιτάς, σε κοιτάω, ξέρω εγώ. Πες του. Πώς σε λένε, Τι κάνεις, τίποτα. Απλά σε έχω δει τις τελευταίες φορές. Με κοιτάς. You look kinda cute. Δηλαδή, καταλαβαίνω επειδή είπες ότι είσαι πολύ shy και εγώ είμαι. Ναι. Αλλά για κάτι τέτοιο που πρέπει να σκεφτείς ότι στα αρχίδια σου όλα είναι ένα ψέμα. Η ζωή είναι ένα ψέμα. Να πιεις ένα ποτό πρώτα. Πρέπει να πιεις 2-3 ποτά. Εσύ 3. Εμείς Έτσι ώστε μετά, άμα σου πει τίποτα, μπορείς να το δικαιολογήσεις το ότι έχεις πιει. ήμουν λίγο μεθυσμένοι. Ήμουνα λίγο μεθυσμένη. Αλλά εγώ πιστεύω για να σε κοιτάει, γενικά τα αγόρια δεν κάνουν τόσο strong eye contact όταν δεν θέλουν. Ναι. Λοιπόν, Στεφανία, Αλεξάνδρα και Μάιρα. Κατερίνα. Γεια σου. Γεια σου και σε σένα.
δεν είναι κάτι το. Απλά θέλουμε μια άποψη από κάποιον τρίτο. Και που λέτε, μιλάμε με ένα παιδί από τις εκοπές των Χριστουγέννων. Να σημειωθεί ότι σπουδάζω σε άλλη πόλη. Και είχα γυρίσει στην πόλη μου για τις εκοπές. Όσο καιρό μιλούσαμε, μου είχε προτείνει να βγούμε όταν γυρίσω, αλλά λόγω εξεταστικής κουλουπού είπα θα το δούμε, γιατί η αλήθεια είναι πως δεν ψινόμουν τότε. Προς το τέλος εξεταστικής εν τέλει βγήκαμε κάνα 2 φορές και κάναμε και κάτι. Wow. Το θέμα είναι πως υπήρχε ένα κενό μέχρι να ξεκινήσει το επόμενο εξάμηνο. Στο οποίο κενό εγώ είχα κανονίσει να φύγω για λίγο από την πόλη που σπουδάζω, με αποτέλεσμα να βρεθούμε πάλι αρκετές μέρες. Όταν γύρισα, ενώ μίλουσαμε όλο το διάστημα που έλειπα, δεν μου είπε να βγούμε ή κάτι αμέσως, αλλά αρκετές μέρες μετά. Όταν με θυμήθηκε, κανονίσαμε να βγούμε, αλλά με το που έμαθα ότι είχα περίοδο, he acted like I had a ball or something. Να, he just wants to fuck. Ή αυτό ή βρήκε καμιά άλλη μέσα σε 3 μέρες, ξέρω. Ναι. Όχι. Να. That's really sad. Fuck that guy. Και that guy. όχι literally. Don't fuck him. Metaphorically. Fuck that guy. Don't fuck him. Don't fuck him. But fuck that guy. Ρε, εγώ δεν μπορώ τα αγόρια που ακούνε ότι έχεις περίοδο και είναι κάπως. Πώς να στο πας. Δεν είσαι αληθινός στρατιώτης άμα δεν έχει αίμα το σπαθί σου. Ή ένα άλλο που λένε. Αν έχει μια κοπέλα τρίχες, τέλος πάντων, εκεί κάτω. Που λέει κάτι ο αληθινός. Αυτός που λύνει μυστήρια και τέτοια. Πώς το λένε, αυτός που λύνει μυστήρια. Ο detective. Όχι. Κάτι τέτοιο, ο αληθινός τέτοιος. Πρέπει να σκαλύψει πρώτα για να βρει το χτισάβερο. Ο πειρατής. Δεν ξέρω, μπορεί. Ναι. Don't fuck him, αλλά fuck. Ghost αρέτον full. Και ανέβασε με κανένα άλλο φίλο σου, βγες με κανένα φίλο σου και ανέβασε μια selfie μαζί του. Thumbnail. Could we kiss? Ωραία. Ήμασταν φίλοι για πολλά χρόνια και ξεκίνησε να μου την πέφτει. Τα φτιάξαμε για μισό χρόνο, αλλά με τη συμπεριφορά του με ανάγκασε να τον χωρίσω γιατί δεν πήγαινε άλλο ενώ ακόμα τον ήθελα. Είχε περάσει αρκετός καιρός που δεν μιλούσαμε και τώρα τελευταία έχουμε έρθει πολύ κοντά και είμαστε όπως ήμασταν παλιά σαν φίλοι. Αλλά νομίζω ότι αυτός θα ξανακάνει κίνηση. Αξίζει να ξανασχοληθώ ή θα κάνει τα ίδια? Θα κάνετε. PS. Είναι πολύ καλό παιδί. Απλά χωρίσαμε γιατί δεν έδειχνε το ίδιο ενδιαφέρον με την αρχή. Ναι, πρέπει να το συζητήσετε. Γιατί πρέπει να ξέρεις ποια είναι τα intentions του. Συμφωνώ. Άμα θέλει να πάει να κάνει κίνηση, σας κάνει. Επειδή από ό,τι κατάλαβα και εσύ το θες. Δεν το θες. Αλλά εγώ λέω να κάνετε μια συζήτηση είτε πριν, εφόσον το έχεις ήδη καταλάβει 100%, μην γίνεις και ρεζίλη, ή αφού δώσετε ένα φυλάκι, μετά συζήτητα, πριν γίνει τίποτα άλλο. Να γίνει κάτι. Να το σώσουμε. Έτσι, αυτοί δεν τα είχαν φίλοι. Όχι, τα είχαν. Ήμασταν για μισό χρόνο. Α, τα είχανε. Ναι, γι' αυτό σου λέω πριν ξαναγίνει κάτι. Και χωρίσανε. Χωρίσανε γιατί αυτή δεν άντυχε άλλο, γιατί δεν έδινε το ίδιο ενδιαφέρον με την αρχή. Ναι. Τσουακέι. Κοίτα. Δικό σου ρίσκο, γιατί μπορεί ξανά να μην δείχνει το ενδιαφέρον. Οι άντρες είναι. Ναι, κάνε μια συζήτηση μαζί του. Συζητήστε το. Άμα ξανά πάλι δεν δείχνει ενδιαφέρον, τότε εντάξει. Κατάλαβες ότι αυτό είναι το πράγμα και εσύ. Ωραία. Hey Queen, hey Queen back. Λοιπόν, εγώ έμαθα από τους φίλους μου ότι ένας φίλος με ενδιαφέρεται για μένα. Το θέμα είναι ότι αυτός είχε κάνει κάτι παλιότερα με μία φίλη μου και ακόμα γενικά υπάρχει μια άλλη συμπεριφορά μεταξύ τους και έχουν προχωρήσει και οι δύο. Γενικά πριν το μάθω ήταν πιο θερμός μαζί μου, δηλαδή μου έδειξε hints και δεν είναι η πρώτη φορά δηλαδή. Και όταν έκανε κάτι με τη φίλη μου είχε άλλη συμπεριφορά από σε μένα. Εγώ θα ήθελα να κάνω κάτι μαζί του, αλλά λόγω του ότι έχει κάνει κάτι με τη φίλη μου και συνεχίζει και μαζί της, είναι λες. Όχι, καλά, flirting. Είναι λες και υπάρχει κάτι μεταξύ τους τέλος πάντων και θέλω ένας τον άλλον. Έμεσα και άμεσα του το έκοψα. Αλλά αυτός για να ζηλέψω το κάνει πιο έντονη την επαφή του με τη φίλη μου, η οποία δεν πάρει πίσω και την δέχεται. Πάρει. Δεν πάει. Εν τω μεταξύ, η φίλη μου είναι σίγουρη ότι ακόμα είναι κολλημένη μαζί του, αν και έχει αγόρι, γιατί με το που μου έδειχνε αυτός προσοχή γινόταν τοξικιά μαζί μου και γενικά πίκνη. Ωραία, έχει μαλάκα! Κάνε κάτι μαζί του. Θα κάνεις κάτι μαζί του. We're not girls. Είμαστε girls. We're not girls. To these best friends. To girls that are not girls. Δηλαδή, εσύ αγχώνεσαι, κάθεσαι και χαλάς τη ζωή σου για μια κοπέλα η οποία στα χέρια της. Ξέρεις τι, άμα δεν είχε αγόρι, να το καταλάβω. Άμα δεν είχε αγόρι, να το καταλάβω κι εγώ. Αλλά αυτή κάνει τώρα entertain το φλερτ και είναι και τοξικιά μαζί σου. Που ο άλλος σου δείχνει προσοχή. No. Ας τη φίλη σου,
Αυτή δεν είναι φιλία, βασικά. Δεν είναι φιλία. Δεν είναι φίλη σου, σε ζηλεύει. Ζηλεύει. Στο λέω. Καλησπέρα, Αλεξάνδρα. Είδα το βίντεο με τα γκομενικά μας και είπα να σου στείλω. Κάνω κάτι με ένα παιδί τα τελευταία 3 χρόνια, αλλά το γνωρίζω από πολύ παλιότερα και είμαστε οικογενειακοί φίλοι. Κάναμε κάτι πρώτη φορά πριν 3 χρόνια και από τότε σχεδόν κάνουμε κάτι κάθε φορά που βρισκόμαστε. Μένουμε σε διαφορετικές πόλεις. Πριν λίγο καιρό ήμασταν πολύ καλά μεταξύ μας και μιλούσαμε κάθε μέρα, βγαίναμε και μία μέρα ενώ κάναμε κάτι, μας είδε ένα πολύ κοντινό του άτομο και από εκείνη τη μέρα δεν μου μιλάει. Σαν να φταίω εγώ σε κάτι. Παρένθεση, είναι πολύ ντροπαλός και κλειστός σαν χαρακτήρας. Και μετά από κάτι μέρες, λογικά με έκανε και απόκρυψη ιστορίας γιατί δεν έβλεπε κανένα story μέχρι σήμερα. Ενώ δείχνει ενδιαφέρον, δείχνει συγχώρηση και απόμακρος. Τι πιστεύεις? Τι να πούμε για εμείς τώρα? That's so weird. Ρε, κάνετε κάτι 3 χρόνια. Καλά, και 3 χρόνια δεν θα βλεπόντουσαν. Ναι, εδώ και 3 χρόνια. Ναι, κάναμε κάτι και μετά. Κολλημένοι. Ποιο είναι αυτό το κοντινό άτομο? Δηλαδή, εντάξει, κανένας φίλος του. Ή καμιά κοπέλα. Δεν θα το δεχτώ. Νομίζω αγόρι θα είναι. Και τι την έχει κάνει η υπόκρυψη ιστορίας τότε? Μήπως ανεβάζει με την άλλη κοπέλα? Κοίτα, άμα ήταν κοπέλα, γιατί δεν μας λες άμα ήταν κοπέλα. Καταρχήν φτιάξε φέικα κακά. Όχι, λέω ότι δεν βλέπει αυτό τις ιστορίες της. Όχι, την έχει κάνει απόκρυψη ιστορίας. Γιατί δεν. Ναι, όντως, γιατί δεν έβλεπε κανένα. Πώς δεν λένε καν αυτό? Ότι και καλά την έχει κάνει restrict. Ναι, ίσως. Ρε, άκου. That's weird. What the fuck? Τέλος πάντων. Δεν φαινόμαστε καθόλου, μπρο. Δεν βγάζει νόημα. Why would you do that? Είμαστε 2 αγγελάκια. Γιατί ρε φίλε? Γιατί είμαστε αγγελάκια? Πρέπει να είμαστε έτσι. Παιδιά. Why would you do that? Όμως. That's very weird. Δεν ξέρω. Εντάξει, κοίτα, άμα ήταν η κοπέλα αυτή που σας έπιασε να κάνετε κάτι, τότε. Be weird. Τότε watch out, γιατί μπορεί να είναι κάποια, ξέρω εγώ, κοπέλα του. Ναι. Αλλά, άμα ήταν κάποιο αγόρι, τότε μπορεί όντως να ντρέπεται. Και απλά να ντράπηκε. Αλλά γιατί ντράπηκε? Θέλει να σε κρύψει? Δεν καταλήξαμε καν με αυτήν την κοπέλα. Άμα είναι κοπέλα, ή αυτή να πατάει ή εσένα, δεν ξέρω τι κάνει. Κάποια να πατάει. Εδώ και 5 μήνες έχω σχέση με ένα παιδί που πραγματικά ήθελα πάρα πολύ καιρό τώρα. Το θέμα σε αυτό είναι ότι μέσα από τους 5 μήνες εγώ από πλευράς μου δείχνω πολλές φορές την αγάπη μου για αυτόν μέσα από πράξεις και λόγια. Γιατί έτσι νιώθω για αυτόν. Αντίθετα, σε σχέση με εκείνον, μπορώ να πω ότι δεν είναι το ίδιο. Δεν είναι το ίδιο και σπάνια θα με εκφράσει τα συναισθήματά του για μένα ή το πώς με αγαπάει, πόσο του λείπει. Έτσι κάνα σαν. Αν μου μήπως να ησυχάσω. Όπως και στις πράξεις που σπάνια θα μου αγοράσει κάτι συμβολικό ή ένα δώρο, θα πρέπει να του δείξω ώστε να ξυπνήσει και να σκεφτεί να κάνει κάτι. Ωστόσο, είναι ένα πολύ καλό παιδί. Όλο αυτό λένε πάντα. Ναι, ρε παιδιά. Ούτε έχει δείξει κάποιο άλλο πρόβλημα στη σχέση μας, αντίθετα με κάποιους άλλους τις μέρες μας. Δηλαδή, ούτε ζηλεύει ούτε μαλώνει. Έχουμε μια υγιή σχέση, μπορώ να πω. Απλά με στενοχωρεί η φάση γιατί νιώθω ότι τα κάνω όλα μόνο. Ναι. Παιδιά, εγώ είμαι full. Κοίτα, συμφωνώ ότι οι πράξεις δείχνουν παραπάνω πράγματα από λόγια. Αλλά εγώ δεν μπορώ χωρίς τα λόγια. Δεν μπορώ να μην έχω έναν άνθρωπο δίπλα μου που μου λέει. Αυτός δεν έχει ούτε πράξεις ούτε λόγια. Ναι, αλλά. Ναι. Τίποτα δεν έχει, άρα. Πρέπει να του μιλήσεις. Είναι υδροχόος. Το παιδί. Το παιδί μπορεί να μην καταλαβαίνει ότι είναι υδροχόος. Τι έχουν υδροχόοι? Δεν τα δείχνουν τα συναισθήματά τους. Είναι πανέξυπνα ζώδια, γι' αυτό και έχουν μια υγιής καλή σχέση. Αλλά δεν δείχνουν συναισθήματα. Ούτε με κανένα τρόπο. Πρέπει όμως εσύ να του πεις ότι εγώ στη σχέση μου θέλω πράξεις και συναισθήματα, ή το κάνεις ή δεν το κάνεις. Ναι, αυτό. Και εντάξει, λίγο πιο ευγενικά από αυτό. Όχι έτσι. Θα του πεις αγάπη, ξέρεις τι, εκτιμώ μ' αρέσει πάρα πολύ η σχέση μας και χαίρομαι που είμαστε υγιείς και όλα αυτά. Αλλά θα εκτιμούσα ένα δώρο. Όχι ένα δώρο αναγκαστικά. Ρε φίλε, το δώρο μπορεί να είναι ένα λουλούδι. Καλά, ναι, συμφωνώ. Τι, πού καταλήξαμε? Καταλήγουμε στο ότι. Να κάνεις μια συζήτηση μαζί του, πολύ ήρεμα, πολύ απλά και να του πεις ότι εγώ νιώθω ότι είμαι μόνη μου σε αυτή τη σχέση και ότι δουλεύω μόνη μου, τα κάνω όλα και για τους δυο μας. Δεν λαμβάνω αγάπη. Σε αγαπάω πάρα πολύ, αλλά θέλω, αν μπορείς να προσπαθήσεις, καταλαβαίνω ότι μπορεί να σου είναι δύσκολο και να μην έχεις μάθει να εκφράζεις έτσι. Ξέρω εγώ, την αγάπη σου, ναι. Αλλά θα το εκτιμούσα πολύ. Αλλιώς το χωρίζουμε. Μην το πες πιο μετά. Αλλά πιο μετά πες το ότι ξέρεις τι. Ξέρεις τι. Τραβάγαμε βίντεο εμείς στο σέρα. Μετά. Να χωριστούμε σε ομάδες. Ποιο presentation? Ρε, μιλάει τράει στο βαθμό. Ξέρω γιατί δεν κάνω. Ωραία. Είναι οι επόμενες 3 εβδομάδες.
Την τρίτη δεν έχουμε ασχοληθεί. Ωραία, σου σπάω μύτη μου, σπάς πόδι. Ωραία, να αποχαιρετήσουμε. Πες αυτό ήταν το βίντεο. Αυτό ήταν το βίντεο. Κανονικά. Προσπαθούσαμε να ακουγόμαστε, δεν ξέρω κατά πόσο. Γιατί μία έβαζα το shaker, μία κουπάνα Γιώνα στην πόλη του. Αυτά. Like and subscribe. Bye guys.